Η πρωταθλήτρια Ελλάδος, ύστερα από ένα συγκλονιστικό αγώνα, νίκησε τους Θεσσαλονικείς με 4-3, ενώ ο Ολυμπιακός υποχρεώθηκε σε ισοπαλία στην Έδεσα από την τοπική ομάδα. Να δούμε τώρα τα γκολ από τους αγώνες και την νικήτρια στήλη του Προπό. Η σέντρα από τον Μπατίστα, μπάλα δεν φτάνει σε κανέναν, από την άλλη πλευρά ο Καλατζής κόβεται. Γεκινή, το σούτο του Γεκινή με δύναμη. Μπάλα στα δίχτυα, το 1-0 για τον Ολυμπιακό στο 12ο προς 13ο λεπτό. Νασιόπουλος στη σέντρα. Ευκαιρία, τον γκολ, το 1-1. Το 1-1 για τον Εβεσαϊκό με τον Στέφανο Μπορμπόκη. Τελικά ο Φραντζέσκος εκτελεί. Ο Γιόνους, η μπάλα χτυπάει στο δοκάρι Τζουκάνοβιτς. Σουτάρει και το σκορ ανοίγει για τον Όφη. Ο Βέλιτς εκτελεί το φάουλ. Πετάγεται ο Φραντζέσκος, πιάνει μονοκόμματο σούτ, ένα τρομερό γκολ από τον Κώστα Φραντζέσκο. Λαγός, καλή προσπάθεια. Πάει να βρει και βρίσκει τον Νίκολιτς, μισό γκολ και μειώνει ο Λεβαδιακός με την έναρξη επανάληψης. Ο Βέλιτς έβγαλε μια παλιά για τον Φραντζέσκο. Φραντζέσκο στη σέντρα, ο Μαχλάς το 3-1 για τον Όφη. Καρασαβίδης, Κόλλα και Κοβάσεβιτς την μπάλα. Θα σουτάρει τελικά ο Κοβάσεβιτς με δύναμη, δοκάρι και γκολ. Καλοκτυπημένο είναι ο Μπάρνιακ εκεί μαζί με τον Μητσόπουλο και η μπάλα στα δίχτυα του Άρη, το 2-0 για τον Απόλλωνα. Ατσίμοβ για τον Πανιόνιο, Πάντιτς, συνεργασία των δύο Σέρβων. Η σέντρα του Πάντιτς και ο Ατσίμοβιτς που είχε περάσει μπροστά με κεφαλιά στέλνει την μπάλα στα δίχτυα. Λέκοβιτς έξω την περιοχή, το φοβερό σουτ και στο 88 η δόξα ισοφαρίζει 1-1. Προβίδα στην εκτέλεση του φάουλ, βγαίνει ο Γιουργούσης και μαζεύει την μπάλα, τη χάνει όμως τελικά, ο Εμπέ κάνει ένα σουτ και η μπάλα αργοκυλάει στα δίχτυα, είναι το 1-0. Αλλάζει την μπάλα ο Ντασίλβα με τον Εμπέ, Εμπέ σε θέση για το 0-2 και το πραγματοποιεί. Τελειαλίδη στο πλάγιο για τον Βρίζα που γυρίζει την μπάλα για τον Βιλανάκη, Βιλανάκη στρώνει στο Μαλαδένι, το σουτ, η μπάλα κοντράρει και καταλήγει στα δίχτυα. Η μπάλα αποκρούεται και Χαγιάς, πάσα για τον Βιλανάκη. Αυτός αμέσως στη σέντρα, η μπάλα στο Μαρτσέλο και μία εστία 2-2. Να ελάσσε στην αντεπίδεση τώρα με τον Καμερουνέζο που έχει χώρο προχωρά, κάνει το σουτ και 2-3 στις καθυστερήσεις. 10 λεπτά παιχνιδιού, 3 χρόνο για τον Εθνικό με τον Τζιφούτη εκτελεστή. Από μάκρυν οι παίκτες Καβάλας. Από μακριά το σουτ του Γιζιρόγεβιτς και είναι το 1-0 για τον Εθνικό. Ωραία μπαλιά του Τσιφούτη για τον Ζιρόγεβιτς. Η σέντρα από τον Ζιρόγεβιτς πολύ κοντά και είναι το 2-0 από τον Γιώβισιτς. Η μπάλα έρχεται στον Ζιρόγεβιτς, είναι το 3-0. 3-0 για τον Εθνικό από τον Βασίλη Ξάνθη. Ζιρόγεβιτς ελευθερώθηκε από την πίεση του Καδικιώτη. Μέσα στην περιοχή κάνει το σουτ και είναι το 4-0 για τον Εθνικό. Σολτίδης στην ατομική προσέδεσαι, πάσα για τον Κωστή, το σουτ του Κωστή. 1-0. Γιωβάνοβιτς πάσα αμέσως για τον Σακελαρίδη. Σακελαρίδης μπαίνει μέσα στην περιοχή, πλασάρει το δάσκο 2-0. Ωραία προσπάθεια από τον Κωστή, ωραία μπαλιά για τον Σαβεύσκη. Τέταρτο Σαβεύσκη πατάει πίσω για τον Σαραβάκο και έχουμε πέναλτι. Πεντακάθαρο πέναλτι που δεν διστάζει και καλά κάνει να σφυρίξει ο Γιώργος Αστερής. Σαραβάκος λίγα μέτρα φορά εκτελεί και ανοίγει το σκορ. Η ΑΕΚ λοιπόν 1-0 στο 5ο λεπτό. Εκτελεί ο Σαραβάκος, καλό τραβηγμένο, η μπάλα στα δίχτυα, ένα εκπληκτικό γκολ. Το δεύτερο του Δημήτρη Σαραβάκου σήμερα, ένα αριστουργηματικό γκολ από αυτά που ίσως μόνο ο Σαραβάκος μπορεί να βάλει. Ο Σαβεύσκι ψάχνει τον τζάρτα, αυτός με τη μία παλιά στο κενό χώρο που διεκδικεί ο Σαραβάκος. Ωραία τοποθέτησε το σώμα του, κάνει και την παλιά για τον Κωστή, το σουτ. Το 3-0, ένα εκπληκτικό ακόμη γκολ από τον Χρήστο Κωστή. Ο Ατματζίδης με τα χέρια για τον Σαραβάκο που κάνει μια εκπληκτική προσπάθεια. Πάντα ο Σαραβάκος, η μπάλα φτάνει στον Κωστή. Ο Κωστής στο κενό χώρο κερδίζει και την κόντρα. Μόνος το Κωστή τέταρτο με τον Μιχόπουλο πλασάρι 4-0. Εκπληκτικό θέαμα προσφέρει ΑΕΚ σήμερα στη Νέα Φιλαδέλφια. Έρχεται όμως με δύναμη ο Καπετανόπουλος που κάνει εντυπωσιακή προσπάθεια. Κάνει και την παλιά τέταρτο. Ο Ατματζίδης σώζει την ΑΕΚ. Συνέχεια σφάση με τον Καπετανόπουλο που σουτάρει. Καταπληκτικό μάτς. Το 4-1 λοιπόν για τον ΠΑΟΚ. Το Σουνίδης πιέζει ο Κωστής. Η μπάλα φτάνει όμως τον Τουσουνίδη που κάνει την παράλληλη σέντρα, 4-2. Να λοιπόν που ο ΠΑΟΚ στο 33ο λεπτό του δεύτερου ημικρόνου, στο 78ο με τον Παράσκο Ζουμπούλη, μειώνει σε 4-2. Αλεξίου. Ο Αλεξίου που έχει προωθηθεί. Πολύ έξυπνη παλιά για τον Γιουκούδη στην περιοχή. Είναι μάλλον σωστή η απόφαση του κυρίου Αστερή. Ο Σαραβάκος φαίνεται να παίρνει το πόδι του Γιουκούδη. Όλα έτοιμα λοιπόν για να εκτελεστεί το πέναλτι από τον Κώστα Λαγωνίδη. Λίγα μετραφόρα εκτελεί το 4-3 για τον ΠΑΟΚ.
και η νικήτρια στήλη του Προκό, ΑΕΚ ΠΑΟΚ 1, Απόλλων Άρης 1, Δόξα Δράμας Πανιούνιος Χ, Εδεσαϊκός Ολυμπιακός Χ, Εθνικός Καβάλα 1, Πυρακλής Αθηναϊκός 1, Λεβαδιακός Όφη 2, Σκόντα Ξάνθη Λάρισα 2, Καρδίτσα Παναργιακός Χ, Βέρια Νάουσα Χ, Προδευτή Καλαμαριά.